να πω, επειδή τυχαίνει να είμαι και δικηγόρος, είναι ότι η δεύτερη λύση που γίνεται μια προσπάθεια να προκριθεί από κάποιους συναδέλφους σας εδώ, κατά την άποψή μου είναι παράνομη. Είναι παράνομη για πολλούς και διαφόρους λόγους. Πρώτον, γιατί έρχεται σε αντίθεση με το σκοπό για τον οποίο κρίθηκε αυτό ως χώρος αθλητικών εγκαταστάσεων. Ο σκοπός για τον οποίο κρίθηκε ο χώρος αυτός ως χώρος αθλητικών εγκαταστάσεων ήταν για να εξυπηρετήσει την περιοχή Τρίγωνο Φραγκοπούλου. Όσοι ξέρουν δε αυτή την περιοχή και αν την έχουν επισκεφθεί, και θα πρέπει να την επισκεφτείτε πριν ψηφίσετε αν δεν την έχετε, θα πρέπει να ξέρετε λοιπόν ότι είναι μια πάρα πολύ πυκνοδομημένη έκταση, με πάρα πολύ στενούς δρόμους, με ανύπαρκτα πάρκα, ανύπαρκτους κοινόχρηστους χώρους. Μόνο η οδός Δελανιδιάς είναι τραγική, που σκέφτεστε να τη χρησιμοποιηθεί για να περνάνε πούλμαν ή για να παρκάρουν πούλμαν δίπλα της. Και επομένως, με το να οικοδομηθεί ένα τέτοιο γήπεδο 3.000 θέσεων, κατευθείαν έρχεστε σε αντίθεση και με το σκοπό του γηπέδου, έρχεστε σε αντίθεση με το περιβάλλον, το οποίο υποβαθμίζεται, έρχεστε σε αντίθεση με την ποιότητα της ζωής των κατοίκων, την οποία υποβαθμίζεται, έρχεστε σε αντίθεση με το κυκλοφοριακό πρόβλημα, το οποίο θα ενταθεί και θα δημιουργηθεί τεράστιο ζήτημα στην περιοχή. Ως εκ τούτου, ένα τέτοιο σχέδιο δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει ή να γίνει δεκτό από το Συμβούλιο της Επικρατείας, που προφανώς θα προσφύγουν οι κάτοικοι εάν προσπαθήσετε να αλλάξετε το ρημοτομικό σχέδιο. Γιατί φυσικά για να γίνει κάτι τέτοιο θα πρέπει να προχωρήσετε σε τροποποίηση του ρημοτομικού σχεδίου, μια και αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν περιγράμματα για να κάνετε τέτοια κτίρια. Λοιπόν, όχι μόνο δεν πρέπει να γίνει ένα τέτοιο κτίριο στην περιοχή αυτή, γιατί δεν υπάρχει υποδομή για κάτι τέτοιο, αλλά επιπλέον και ακόμη και αυτή η λύση του κολυμβητηρίου θα πρέπει να εξεταστεί ως προσωρισμένα τη σκέλη, όπως είναι τα 4 γήπεδα 5x5, που πραγματικά εκεί υποβόσκει ένα τεράστιο γήπεδο και όχι 4 γήπεδα 5x5, δηλαδή δεν χρειάζονται τόσα πολλά γήπεδα εκεί, γιατί πάλι θα δημιουργηθεί κυκλοφοριακό πρόβλημα, και τονίζω ότι έχουν προβλεφθεί θέσεις στάθμευσης μπροστά στη Λύρα, όπου υπάρχουν κυπαρίσια αιωνόβια, τα οποία θα χρειαστεί να κοπούν. Λοιπόν, σίγουρα η λύση κολυμβητήριο είναι προτιμότερη από τη λύση κλειστό γυμναστήριο, την οποία δεν τη συζητώ καθόλου εγώ προσωπικά, είμαι απολύτως αντίθετη, όμως ακόμη και στην πρώτη λύση πρέπει να εξεταστούν ορισμένα ζητήματα και σίγουρα να γίνει κυκλοφοριακή μελέτη και περιβαλλοντική. Άλλη κυρία, κύριος. Όχι, ευχαριστώ. Κύριε Δήμαρχος. Απλά σε κάθε περίπτωση, όπως και εγγράφος που μας έστειλε ένα σημείο η κυρία Ξηρά θέλει να προχωρήσει, το γνωρίζαμε άλλωστε, αλλά να ακουστεί πριν την έκδοση οικονομικής αδείας για οποιαδήποτε χρήση και για το κολυμβητήριο, απαραίτητος υποχρεωτικά πρέπει να εκπονηθεί. Έχει δίκιο ο κύριος Κορδίλης που πρέπει να τρέξουν. Πρέπει να εκπονηθεί κυκλοφοριακή, περιβαλλοντική, στατική, ηλεκτρομηχανολογική και γεωτεχνική μελέτη. Όλα αυτά δεν έχουν γίνει και πρέπει να γίνουν είτε με το ένα σενάριο είτε με το άλλο. Αλλιώς δεν εκδίδει οικονομική άδεια. Ο κύριος Κουράκης. Έχεις την κόρτα, εδώ. Λοιπόν, 2-3 απαντήσεις σε συμβούλους που έκαναν ορισμένα ερωτήματα για τον κύριο Καπάτσο, καταρχάς ως προς το κόστος υλής και λειτουργίας της μίας λύσης με την άλλη. Προσπαθήσαμε πραγματικά με πάρα πολύ μεγάλο κόπο να συλλέξουμε πραγματικά στοιχεία. Η πιο μικρή διαφορά ήταν με το ΔΑΗΣ. Το ΔΑΗΣ είναι το κλειστό γυμναστήριο και το κλειστό κολυμβητήριο των εκπαιδευτηρίων Δούκα, που έχουν και τους αθλητικούς τους συλλόγους. Εκεί ξέρετε, έχουν σύλλογο Χάρπορ και τα λοιπά. Λοιπόν, σε εκείνη την περίπτωση ήμασταν περίπου στο 1 προς 2,5. Δηλαδή, η
γύρω στις 40.000 ευρώ ήταν το κόστος του κλειστού γυμναστηρίου του ετήσιου και κοντά στα 190 κάτι ήταν το πισίνα. Αυτή ήταν η πιο μικρή διαφορά που μπορέσαμε να βρούμε. Προσπαθήσαμε να... Και θέλω εδώ πέρα να πω ένα πράγμα. Είναι λίγο διαφορετικό να διοικείς οποιοδήποτε οργανισμό με ιδιωτικο-οικονομικά κριτήρια όπως διοικείται το ΔΑΗΣ και εντελώς διαφορετικό αν αυτές οι εγκαταστάσεις ανήκαν σε έναν Δήμο με ό,τι αυτό συνεπάγεται από ακτινοσκληρωτικές νοοτροπίες, καταστάσεις, νόμους, παρανόμους, οτιδήποτε άλλο, το οποίο πρέπει να γίνει δυστυχώς και στην περίπτωσή μας, διότι δεν είμαστε τόσο ευέλικτοι όσο θα ήμασταν αν διοικούσαμε την εταιρεία μας ή το σπίτι μας. Έτσι. Στοιχεία που πήρα λοιπόν από άλλους Δήμους έφερνα το κόστος σχεδόν στο 1/7. Αυτό ως προς την απάντηση και το θέμα του κόστου συντήρησης και λειτουργίας. Αυτό όμως, παράλληλα θα κάνω και μια τοποθέτηση, εγώ θα βάζω δεύτερη μοίρα, πραγματικά πιστεύω ότι ο Δήμος θα μπορούσε, παρότι είναι πραγματικός αυτό που σας είπα ο Δήμαρχος, πολλές φορές πολλά κληροπιτήρια ανά την Ελλάδα κλείνουν, μου έδειξαν στη Γενική Γραμματεία του Δήμου κλειστό το πολιοπιτήριο της Πάτρας που έγινε το 2004 για Ολυμπιακούς Αγώνες, για Ολυμπιακή προετοιμασία μάλλον ομάδων για τους Ολυμπιακούς Αθήνας, το οποίο έχει βγάλει χόρτα μέσα. Και μάλιστα ο κύριος Κοντονής, ο οποίος είναι υπουργός του Αθλητισμού, ήταν έξαλλος με αυτές τις φωτογραφίες, όπως τις έβλεπα. Ορίστε. Λοιπόν, όχι, δεν ξέρω. Ήταν το δεύτερο πολυεπιτήριο του Πάτρας. Λοιπόν, βάζει το ζητή, αυτό είναι δευτερεύον πραγματικά. Συντομένα και στην άλλη. Στο δικό μου σκεπτικό είναι. Κύριε Βάσο, μην κάνουμε. Κύριε Βάσο, μην δεν διακόπτω. Μια τοποθέτηση του κυρίου Κανακάκη που είχε να κάνει με το αν η ΚΑΕΚ ψηφία αυτή τη στιγμή στην Α1 ή αν θα πάει σε άλλη κατηγορία. Ένα τέτοιο αθλητικό έργο, το οποίο είναι ένα έργο πνοής που, γιατί αυτά τα αθλητικά γήπεδα κρατούν 40 και 50 χρόνια. Δεν είναι κάτι 60 και 70. Δεν είναι κάτι που μπορούμε να το κάνουμε κάθε 5 κάθε 10 χρόνια. Και μην ξεχνάτε ότι αυτό είναι ο τελευταίος χαρακτηρισμένος αθλητικός χώρος στο Δήμο Κηφισιάς με τέτοιο εμβαδόν. Λοιπόν, δεν είναι το θέμα μας αν ο ΑΟΚ σήμερα στην Α1 ή αν θα πάει στην Α2. Είναι όμως πραγματικά ότι θα στεγάσει τις καλύτερες ομάδες του Δήμου εφόσον γινόταν ένα κλειστό γυμναστήριο. Αντίστοιχα όμως και σε μια περίπτωση κλειστού πολυεπιτηρίου, πρέπει να σας πω, με το ίδιο σκεπτικό που λειτουργεί το ανοιχτό της πολιτείας, με αυτό το σκεπτικό θα λειτουργούσε και το κλειστό πολυεπιτήριο εκεί. Δηλαδή και εκεί θα έπρεπε οι σύλλογοι που έχουν πολιτικά τμήματα και εκεί θα έπρεπε να βρουν στέγη. Δεν θα ήταν ότι στην πολιτεία έχουμε βάλει μόνο τους συλλόγους και στην κάτω και φυσικά να βάλουμε μόνο τους δημότες. Έτσι. Λοιπόν, τώρα, μία τοποθέτηση του κ. Αυλίστη με το ότι η ΚΑΕΚ και φυσικά για παράδειγμα οι αθλητικές ομάδες έχουν 15 άτομα, οι περισσότεροι των οποίων μπορεί να είναι ξένοι ή να είναι μη κηφισιώτες. Δεν μπορώ να πω σε τέτοια ρατσιστική λογική ότι οι αθλητές δεν πρέπει να αθλούνται σε καλά γυμναστήρια επειδή δεν είναι κηφισιώτες και θα πρέπει να πάνε να βρουν σε άλλους δήμους την τύχη τους. Αυτό δεν έχει καμία σχέση. Επίσης όμως θα πρέπει να επισημάνουμε ότι πίσω από τους 15 της πρώτης ομάδας υπάρχουν 200, 300 και 400 παιδιά ανασύλλογο, τα οποία είναι παιδιά δημοτών, παιδιά κηφισιωτών, τα οποία αθλούνται στις ακαδημίες και στις υποδομές. Και αυτοί μετά καλούνται να στελεχώσουν ομάδες όπως είναι οι πρώτες ομάδες στις ψηλές κατηγορίες. Επίσης, να σας πω εδώ πέρα, γιατί εδώ μιλάμε για πρωταθλητισμό, για το άλλο πρωταθλητή και ψηλή γρήγορα. Θα σας πω για παράδειγμα ότι πέρσι ήταν πρωταθλητής Ελλάδος ο Πανερυθραϊκός στο βόλεϊ στους παιδες και στους εφήβους και πέρσι ήταν πρωταθλήτρια Ελλάδος η ομάδα του Ηρακλή Κηφισιάς στις νεάνετες και στις Περασίδες. Αυτός είναι ακόμα πιο υγιής πρωταθλητισμός, γιατί αφορά παιδιά, αφορά υποδομές, παιδιά δικά μας. Τα δικά μας παιδιά αθλούνται σε χώρους αθλητικούς του Δήμου Κηφισιάς. Δεν φέρνει κανένας το παιδί του από το Εγάλιο ή από το Περιστέρι, γιατί είναι αντιλειτουργικό και αντιοικονομικό. Αυτό να το έχουμε στο μυαλό μας. Ειδικά όμως και μια άλλη παράμετρος είναι βεβαίως ότι είναι κλειστό γυμναστήριο, στο οποίο παίζονται 4 αθλήματα, δηλαδή μπάσκετ, βόλεϊ, χάντμπολ και ποδόσφαιρο άλλες, θα εξυπηρετήσει περισσότερα αθλούμενα παιδιά.
Σαφώς μπορεί να προβλεφθεί να υπάρχουν ωράρια για τους δημότες. Πράγμα το οποίο γίνεται και σήμερα στο Ζιρήνιο. Όταν θα πάνε τα παιδιά κάποιων ομάδων που σήμερα χρησιμοποιούν το Ζιρήνιο στο καινούργιο αθλητικό κέντρο, εφόσον αυτό γίνει, θα αποσυμφορηθεί το Ζιρήνιο. Θα μπορέσουν οι ομάδες να έχουν περισσότερα παιδιά που σήμερα, για να απαντήσω στον κύριο που ρώτησε πόσα παιδιά έχουν, είναι μερικές χιλιάδες τα παιδιά. Δεν ξέρω να σας πω αν είναι 3 ή 4 ή 5, είναι μερικές χιλιάδες. Υπάρχουν σύλλογοι που έχουν 300 και 400 παιδιά στις υποδομές. Λοιπόν, αυτές οι μερικές χιλιάδες θα μπορούσαν να γίνουν περισσότερες χιλιάδες εφόσον υπήρχαν αθλητικοί χώροι. Έχω 3 παιδιά που είναι στον αθλητισμό της πόλης και σας λέω ότι για πολύ καιρό ο ένας από αυτούς αναγκάζεται να παίζει με χιόνι και με κρύο και με βροχή σε ένα ανοιχτό γήπεδο στην Εκάλη. Πώς θα μάθει αυτό το παιδί το άθλημα, πώς θα προπονηθεί σωστά και υπό ασφαλείς συνθήκες. Αυτό το αντιμετωπίζουν πάρα πολλοί δημότες και μας λένε οι σύλλογοι. Δεν είναι, ξέρετε, μόνο να κάνουμε πρωταθλητισμό στην πρώτη ομάδα, είναι και το τι κουβαλάνε από πίσω. Και ποιος γονιός δεν θέλει το παιδί του να πάει στον αθλητισμό και θέλει να πάει κάπου. Άρα λοιπόν η αποσυμφόρηση άλλων σταδίων είναι άμεσο συνεπακόλουθο της δημιουργίας νέων. Τώρα, πάμε λίγο στο κολυμβητήριο. Θα μου επιτρέψετε να σας πω ότι σήμερα στην πολιτεία έχουμε μια μεγάλη μπανιέρα. Η μεγάλη μπανιέρα είναι 25x12. Πάμε να κάνουμε άλλη μια μπανιέρα αυτή τη φορά κλειστή με το 25x15 του συγκεκριμένου σχεδίου. Να μου πείτε ότι θα ήταν ένα κολυμβητήριο ολυμπιακών διαστάσεων, δηλαδή 50 μέτρα, με βάθος κατάλληλο για να γίνουν καταδύσεις, με μέγεθος κατάλληλο για να παιχτεί πόλο. Να υπάρχει μια πολυχρηστικότητα μεγαλύτερη, να το δεχτώ. Εμείς πάμε να κάνουμε το ίδιο πράγμα που υπάρχει στην πολιτεία, σε κλειστή μορφή, στο Τρίγωνο Φραγκοπούλου. Με ένα διάδρομο παραπάνω. Η πολιτεία έχει 12 μέτρα πλάτος, έχει 5 διαδρόμους, εκεί θα έχουμε 6 διαδρόμους, διότι θα έχουμε 15 μέτρα πλάτος. Για τις κυκλοφορίες μελέτες εκαλύφθη πλήρως σε κάθε περίπτωση, όχι και να γίνει, συνεπάγεται ότι πρέπει να προϋπάρχει κυκλοφοριακή μελέτη. Και θέλω να σας πω ότι εγώ προσωπικά, σαν υπεύθυνος αθλητισμού του Δήμου, άρα και της θέσεως μου, θεωρώ ότι είναι επιτακτική ανάγκη να δημιουργηθούν περισσότεροι κλειστοί χώροι άθλησης στο Δήμο Κηφισιάς. Δεν παίρνω, θέλω να ξέρετε, στο γεγονός ότι δεν θα μπορούσα ποτέ, και αυτό σας το λέω έτοιμη, αν θέλετε το δέχεστε, να κρίνω με το οπικιστικό κριτήριο. Διότι άκουσα από συνάδελφο χθες ότι μην το κάνεις στην Κηφισιά, κάτω στην Εκάλη, κοντά στο σπίτι σου. Δεν μπορώ να σκεφτώ εγώ ότι αυτή είναι μια λογική που χρειάζεται αντίλογο η απάντηση, διότι ποτέ μου, όσο είμαι σε αυτή τη θέση ως Δημοτικός Σύμβουλος εκλεγμένος, δεν θα ψηφίσω κάτι μόνο με το τοπικιστικό, μικροπολιτικό, ψηφοδητικό συμφέρον. Εγώ θεωρώ ότι αυτό το έργο πρέπει να γίνει εκεί, γιατί εκεί είναι ο κατάλληλος χώρος και πρέπει να γίνει ένα κλειστό γυμναστήριο. Το άλλο τώρα, γιατί ακούστηκαν και διάφορα σχόλια. Απαξιώ να σχολιάσω ότι το κλειστό γυμναστήριο θα στοιχήσει 11 εκατομμύρια και το κολυμβητήριο 6. Απαξιώ. Θέλω όμως να καταλήξω με μια πρόταση. Αφού γραζόμαστε σαφώς την άποψη των κατοίκων, κυρίως των κατοίκων της περιοχής που γυμνιάζουν με το συγκεκριμένο οικόπεδο. Αφού γραζόμαστε την γνώμη πολλών συμβούλων και της πλειοψηφίας και της μειοψηφίας, φαντάζομαι μέχρι τώρα θα σας γίνει αντιληπτό ότι δεν υπάρχει από το Δήμαρχο καμία γραμμή. Έτσι. Αντιπροτείνω λοιπόν, κύριε Πρόεδρε, τη δημιουργία, την εκπόνηση μιας μελέτης που θα περιλαμβάνει ένα κλειστό γυμναστήριο μικρότερης χωρητικότητας. Δεν ξέρω να πω αυτή τη στιγμή αν θα είναι 1.500 ή 1.700 θέσεων, πάντως κάτω από 2.000 θέσεων. Προτείνω, για να μελετηθεί αυτή η πρόταση, την αναβολή της απόψινής ψηφοφορίας. Αυτή μου μάλλον η πρόταση προέρχεται από την ανάγκη του πραγματικά να το δούμε πιο ζεστά τη δημιουργία ενός κλειστού γυμναστηρίου και όχι ενός κολυμβητηρίου. Και από την απλή σκέψη ότι, όπως ξέρετε, το εμβαθόν ενός κλειστού χώρου αυξομειώνεται με βάση κυρίως τον κύριο γνώμονα τις κερκίδες, άρα την χωρητικότητα των θεατών, διότι ο αγωνιστικός χώρος και η βιβλιοτική χώρη παραμένουν σταθεροί. Άρα λοιπόν, αν από τις 3.000 συν πάμε στις 1.500-1.700, μικραίνει το εμβαθόν του γηπέδου, χαμηλώνει το κόστος κατασκευής του έργου,
Αυτό σημαίνει αυτόματα πολύ μικρότερη κυκλοφοριακή όφληση στη συγκεκριμένη περιοχή και βεβαίως πολύ μεγαλύτερη διαθεσιμότητα πρασίνου για περιπάτους, πάρκα, περιοχή χαρά ή οτιδήποτε άλλο. Τέτοια δεν έχουμε, γήπεδα άλλα. Να πει κι άλλη μια πρόταση, να φύγει και το κολυμβητήριο. Να φύγει τελώς. Να γίνει μόνο πάνω. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Προηγουμένως κάνατε παρατήρηση στον πρόεδρο γιατί μίλησε άσχημα στον πολίτη. Αυτό που κάνετε δεν είναι σωστό. Αντίστοιχα αυτή την ώρα. Υπάρχει αγανάκτηση, κύριε Καμπάτσο. Το λέω εγώ μόνος, δεν πειράζει. Υπάρχει αγανάκτηση από τον κόσμο. Αντιδρά έτσι. Όχι, ουλ. Ακούσαμε όλα. Είμαστε εδώ 5-6 ώρες. Και τι θα γίνει τώρα, έχουμε κουραστεί πάρα πολύ. Ναι, εγώ επί προσωπικού έχω να Και πω έχουμε και άλλο τρένο. Προσωπικό βεβαίως. Υπόθηκε ότι δεν χρειάζεται να συζητήσουμε καθόλου τα κοστολόγια. Εγώ όποτε θέλετε, Το προσωπικό ποιο είναι. γιατί εγώ έθεσα θέμα κοστολογίων. Όποτε θέλετε θα σας αποδείξω ότι το κλειστό γήπεδο μπάσκετ κάνει 14 εκατομμύρια. Μισό λεπτό. Παρακαλώ. Καταρχήν έχει τεθεί θέμα αναβολής. Κύριε Πρόεδρε, Της λήψης απόφασης. σεβαστείτε το μπορώ να μιλήσω. Επί της διαδικασίας, δεν είναι παράκληση, κύριοι συνάδελφοι. Διχάτε το παιδί δεν απολύει. Κύριε Πρόεδρε, της διαδικασίας, σας παρακαλώ πολύ, επειδή έχει ξεπληθεί όλα τα περιθώρια, να βάλετε σε ψηφοφορία την πρόταση που έβαλε ο κύριος Κουρέτης και μετά, εφόσον δεν περάσει, να μπούμε αμέσως στην ψηφοφορία. Αυτό δεν πήγαμε καν. Είπα επί της αναβολής και μου λέει με σταματάς για να πεις να κάνω... Λοιπόν, παρακαλώ, ονομαστική ψηφοφορία για την αναβολή. Η οποία θα είναι για το επόμενο συμβούλιο. Θα είναι τουλάχιστον για το μετεπόμενο συμβούλιο για να μπορεί να είναι επόμενο. Το επόμενο είναι μετά 15 μέρες. Δεν έχουμε την άλλη. Ωραία. Για μετά 15 μέρες. Για το επόμενο συμβούλιο θα έχουμε 2 εβδομάδες πλέον να μεταξύ. Και να τη φέρουμε αυτή πλέον. Και να φέρουμε αυτή πλέον. Δεν θα κάνετε διάφορα μετά. Γιατί είπε τι θα είναι. Κύριε Πρόεδρε, και να τη φέρουμε αυτή πλέον σε την παραβολή με το πολιτικό. Δεν θα περάσει διαβούλευση. Είναι το κρατικό αυτό, Ονομαστική ψηφοφορία για την αναβολή. Κύριε Πρόεδρε, Δεν υπάρχει μισό λεπτό. Δεν υπάρχει μισό λεπτό. Τέθηκε θέμα αναβολής. Ψηφίσαμε. με άκρως δημοκρατικές διαδικασίες. δεν θα αναβολής μετά. Τι είναι αυτό. Δεν γίνεται να γίνει αναβολή, εντάξει, για οποιονδήποτε λόγο, εντάξει, και ο βασικότερος είναι ότι αν ψηφίσει το σώμα αναβολή, θα πρέπει να ξανά σε διαβούλευση. Μπήκαμε σε μια διαδικασία διαβουλεύσεων. Εντάξει, δεν μπορώ να αποφασίσω, οπωσδήποτε κύριος Κουρέπης. Όχι, όπα. Είναι ο εισηγητής. Όχι, είναι ο εισηγητής. Έχει απόλυτα δίκιο ο κύριος Αβρίκης. Κάνετε λάθος και δεν αποφάσισε ο Κουρέπης, πρόταση έκανε. Και επί της προτάσεως θα αποφασίσει ο Ρωμιστή, αυτά που λέτε κύριε Στάδη. Καλά έκανε, δεν σου είπα ότι δεν έκανε καλά. Δεν το κύριος κάτι κύριος Κουρέπης. Δεν είναι να φέρει το πρόβλημα άμα δεν γίνει διαβούλευση. Άμα δεν γίνει διαβούλευση. Αυτά είναι τα δεδομένα της διαβούλευσης. Αυτή τη στιγμή, κύριε Πρόεδρε, δεν μπορούμε να παίξουμε την κολοκυθιά. Κατεβαίνουμε 1500 θέσεις, κάνουμε μικρότερο γήπεδο, μπάσκετ, αυτό λέγεται κολοκυθιά. Προχωράμε στην ψηφοφορία. Την κολοκυθιά θα πέσουμε εδώ μέσα. Κύριε Πρόεδρε, να ζητήσω συγγνώμη, δεν καλή τοποθέτησή μου στον κύριο Πρόεδρε. Δεν είναι θέμα συγγνώμης. Όχι, ένα λεπτό, έφερε. Εγώ ρωτάω. Κάνει ο εισηγητής μια πρόταση αναβολής. Ποιος θα αποφασίσει αν θα το Εμείς θα αποφασίσουμε. Αυτό δεν κάνω. Τι να συζητήσω με Κύριε Πρόεδρε, αφαιρέσει το λόγο και προχωρήστε.
στεναχώρια μας. Πάμε. Ο κύριος Αμβλήτης. Κατά της αναμονής. Ο κύριος Κασούρας. Ο κύριος Τσούλος. Κατά. Ο κύριος Καλός. Κατά. Κυρία Χατζοπούλου. Κατά. Κυρία Καραλή. Υπέρ. Ο κύριος Παντελεάκης. Κατά. Ο κύριος Καρβαλάκης. Υπέρ. Ο κύριος Ζαπάτης. Κατά. Κυρία Στερίου. Κατά. Ο κύριος Λιανός. Υπέρ. Κυρία Αγαπάκη. Υπέρ της αναβολής γιατί είναι βελτιωμένη η πρόταση. Ο κύριος Κουρέτης. Υπέρ. Κυρία Παπασπύρου. Ο κύριος Κατά. Παπα-Νικολόπουλος. Κυρία Χαριτοπούλου. Ο κύριος Κόκαλης. Κυρία Παπαδήμας. Κυρία Πατρινού. Κατά. Κυρία Κούτσι. Κατά. Κυρία Κασιμάτη. Κατά. Κυρία Τσιάμα. Κατά. Ο κύριος Κομιανός. Κυρία Πάστρα. Κατά. Ο κύριος Μωράκης. Κατά. Ο κύριος Βάρσος. Ο κύριος Κύριλος. Κατά. Ο κύριος Μητσάνης. Κατά. Εγώ κατά. Κυρία Κεφαλά. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Ο κύριος Τανακάκης. Κατά. Ο κύριος Κοζίλης. Ο κύριος Τσακάρης. Ο κύριος Καπάτσος. Ο κύριος Ρακτόπουλος. Κατά. Όπως καταλαβαίνετε, απορρίφθη η πρόταση της αναβολής. Προχωράμε στην ψηφοφορία. Κολυμπητήριο Χριστό. Ο κύριος Αυλίτης. Πρώτο κολυμπητήριο. Ο κύριος Καστούρας. Ο κύριος Τσούλος. Υπέρ του κολυμπητηρίου. Ο κύριος Καλός. Κολυμπητήριο. Κυρία Χατζοπούλου. Κολυμπητήριο. Κυρία Καραλή. Κλειστό γήπεδο. Ο κύριος Παντελεάκης. Κολυμπητήριο χωρίς τα γήπεδα 5x5. Δεν υπάρχουν τέτοια παιδιά. Δύο κολυμπητήριο. Ο κύριος Καβραλάκης. Κολυμπητήριο. Ο κύριος Ζαπάτης. Υπέρ του κολυμπητηρίου. Κυρία Στερίου. Κολυμπητήριο. Ο κύριος Λιανός. Λευκό. Κυρία Αγαπάκη. Ο κύριος Κουρέπης. Στο γυμναστήριο. Η κυρία Παπασπύρου. Ο κύριος Παπα-Νικολόπουλος. Κολυμπητήριο. Η κυρία Χαριτοπούλου. Ο κύριος Κόκαλης. Χριστό. Η κυρία Πατρινού. Κολυμπητήριο. Η κυρία Κούτσι. Κλειστό. Η κυρία Κασιμάτη. Κλειστό. Η κυρία Τσιάμα. Κολυμπητήριο. Η κυρία Πάστρα. Κολυμπητήριο. Ο κύριος Μωράκης. Κολυμπητήριο. Ο κύριος Βάρσος. Ο κύριος Κύριλος. Υπέρ της πρότασης της απερχόμενης διοίκησης. Κολυμπητήριο. Ο κύριος Μητσάνης. Ρωτώ σας πια. Ο κύριος Παπαδόπουλος. Εγώ ψηφίζω το αποτέλεσμα της διαβούλευσης. Να σοβαρευτούμε λίγο. Ο κύριος Κανακάκης. Κύριο, με τις πρότασης που δεν έφερε την προηγούμενη φορά η προηγούμενη δημοτική. Κολυμπητήριο. Ο κύριος Κορδίλης. Κολυμπητήριο. Ο κύριος Καπάτσος. Και ο κύριος Αυτόπουλος. Κολυμπητήριο.